380 €. 8 βίντεο με σενάριο και υπότιτλους. Με 20 € παραπάνω δεν σου δίνω απλά σενάρια και υπότιτλους. Άκου γιατί τόσο καιρό σε κοροϊδεύουν. Κάνουμε έρευνα ανταγωνισμού και ανάλυση της buyer personas, έτσι ώστε τα βίντεο να τα δουν οι σωστοί πελάτες. Έπειτα δημιουργούμε εξατομικευμένα σενάρια ανάλογα με τις ανάγκες της επιχείρησης. Το ξαναλέω, δεν είναι απλά σενάρια. Ερχόμαστε από το χώρο σας για να τραβήξουμε επαγγελματικά πλάνα με ένα iPhone 15 Pro και μικρόφωνα Rode. Για τους κακοπροαίρετους, αυτά τα δύο βγάζουν πλάνα καλύτερα και από κάμερα. Τέλος, ανεβάζουμε το βίντεο σε όλες τις πλατφόρμες Instagram, TikTok, Facebook και YouTube. Τώρα θα μου πεις, πώς ξέρω εγώ τη δουλειά σου αποδίδει? Ανά 3 μήνες αναλύουμε τι πήγε καλά και τι δεν πήγε, έτσι ώστε να έχεις μια πλήρη εικόνα για το τι κάνουμε. Ακόμα δεν σε έχω πείσει? Σου δίνω εγγύηση 200.000 προβολές το λιγότερο μέσα σε 3 μήνες. Γράψε στα σχόλια τη λέξη ενδιαφέρομαι αν θέλεις να αναλύσουμε τις ανάγκες της επιχείρησής σου και θέλεις να δεις και εσύ αποτελέσματα όπως των συνεργατών μου.